Καλώς ήλθες σε ένα ακόμα επεισόδιο της Μαθηματικής Ολυμπιάδας του Δημήτρης Lab of Science. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα μικρό αλλά ωραίο γεωμετρικό πρόβλημα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μου λέει ότι έχω έναν κύκλο φέρνω εδώ μία διάμετρο, κέντρο όμικρον και φέρνω το γάμα δέλτα, το οποίο είναι κάθετο στην αβ. Μας δίνει ότι το ΑΓ, το μήκος, είναι 10, ενώ το γάμα δέλτα είναι 5 και μας ζητείτε να βρούμε την ακτίνα του κύκλου. Στο σημείο αυτό θα σου πρότεινα να κάνεις μία παύση στο βίντεο και να προσπαθήσεις μόνη και μόνος να λύσεις την άσκηση και στη συνέχεια να παρακολουθήσεις το υπόλοιπο βίντεο για να επιβεβαιώσεις την ορθότητα των αποτελεσμάτων σου. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς λύνεται αυτή η άσκηση. Μπορούμε, παιδιά, με δύο τρόπους. Πρώτα απ' όλα, θα φέρω την όμικρον δέλτα, η οποία είναι και η ακτίνα του κύκλου, έτσι δεν είναι? Εδώ λοιπόν μπορείς να πας πρώτα απ' όλα κλασικά, με χρήση Πυθαγορείου θεωρήματος, αρκεί να σκεφτείς ότι το ΑΓ είναι 10. Όμως, το ΑΓ, αν το προσέξεις στο σχήμα, είναι το α όμικρον συν το όμικρον γ και επομένως το όμικρον γ είναι το ΑΓ μείον το α όμικρον, δηλαδή το όμικρον γ είναι το ΑΓ που είναι 10 μείον το α όμικρον που είναι επίσης η ακτίνα R. Εφαρμόζοντας λοιπόν το Πυθαγόριο θεώρημα στο τρίγωνο γ όμικρον δέλτα, έχω ότι το όμικρον δέλτα στο τετράγωνο που είναι υποτείνουσα θα ισούται με όμικρον γ στο τετράγωνο συν γ δέλτα στο τετράγωνο. Έτσι δεν είναι? Το Πυθαγόριο θεώρημα λέει ότι το τετράγωνο της υποτείνουσας ενός ορθογωνίου τριγώνου ισούται με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο καθέτων πλευρών του. Άρα λοιπόν εδώ, κάνοντας τις σχετικές αντικαταστάσεις, όμικρον δέλτα είναι η ακτίνα, άρα έχω ότι το R τετράγωνο ισούται με όμικρον γ που είναι το 10 μείον R και όλο το τετράγωνο συν γ δέλτα που είναι 5 στο τετράγωνο. Άρα λοιπόν έχω ότι το R τετράγωνο θα ισούται, παιδιά, ταυτότητα α μείον β και όλο το τετράγωνο. Να θυμίσω, α μείον β και όλο το τετράγωνο είναι α τετράγωνο μείον 2 β και β τετράγωνο. Άρα λοιπόν εδώ έχω 10 τετράγωνο που κάνει 100 μείον 20R συν R τετράγωνο συν 5 τετράγωνο που κάνει 25. Και επομένως εδώ, όπως καταλαβαίνεις, το R τετράγωνο με το R τετράγωνο φεύγει και έχω ότι 0 ίσον με 100 συν 25 που κάνει 125 μείον 20R και άρα το 20R είναι 125 και άρα το R θα είναι 125 προς 20, δηλαδή θα είναι 12,5 δεύτερα, δηλαδή θα είναι 6,25
μονάδες. Να λοιπόν ένας απλοϊκός τρόπος, ένα εύκολο σκεπτικό για να λύσουμε μια τέτοια άσκηση. Όμως είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζεις σε βάθος κάποια μαθηματικά και γεωμετρικά θεωρήματα. Έλα λοιπόν να δούμε πώς θα μπορούσαμε να λύσουμε αυτή την άσκηση με έναν λίγο διαφορετικό και λίγο ίσως πιο έξυπνο, αν το θέλεις, τρόπο. Φέρνω την α δέλτα και την δέλτα β και έχω σχηματίσει το δέλτα β α τρίγωνο, όπου η γωνία α δέλτα β είναι ορθή. Έτσι δεν είναι? Γιατί είναι ορθή? Γιατί βαίνει σε ημικύκλιο. Άρα λοιπόν έχω ότι η α δέλτα β γωνία είναι 90 μοίρες, διότι βαίνει σε ημικύκλιο. Δεν ξέρω αν θα μου χρειαστεί αυτό, αλλά μια και το βλέπω, το αναφέρω. Τώρα, το δέλτα γ είναι ύψος του τριγώνου δέλτα β α. Άρα λοιπόν το δέλτα γ είναι ύψος. Και όπως γνωρίζουμε από τον Ευκλήδη και από το αντίστοιχο θεώρημα, το τετράγωνο του ύψους προς την υποτείνουσα σε ένα ορθογώνιο τρίγωνο ισούται με το γινόμενο των μικών των τμήματων στα οποία χωρίζει την υποτείνουσα. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω? Θέλω να σου πω ότι σύμφωνα με το θεώρημα που σου ανέφερα, το δέλτα γ στο τετράγωνο που είναι το δέλτα γ, παιδιά, τι είναι? Είπαμε, είναι ύψος ορθογωνίου τριγώνου προς την υποτείνουσα. Το τετράγωνο λοιπόν αυτού του ύψους θα ισούται με το γινόμενο των μικών των ευθυγράμμων τμήματων στα οποία χωρίζεται η υποτείνουσα. Δηλαδή θα είναι ΑΓ επί ΓΒ. Άμα το καλοσκεφτείς, το ΑΒ είναι διάμετρος, άρα είναι δύο ακτίνες. ΑΓ συν ΓΒ λοιπόν είναι 2R και άρα το ΓΒ είναι 2R μείον ΑΓ. Σωστά? Δηλαδή το ΓΒ είναι 2R μείον ΑΓ που είναι 10. Άρα λοιπόν, εφαρμόζοντας εδώ το θεώρημα, θα έχω ότι το ΔΓ στο τετράγωνο, δηλαδή το 5 στο τετράγωνο, θα ισούται με ΑΓ που είναι 10 επί ΓΒ που είναι το μήκος του δεύτερου ευθυγράμμου τμήματος, στα οποία το ύψος κόβει την υποτείνουσα. Άρα λοιπόν θα έχω επί 2R-10, δηλαδή θα έχω ότι το 10 παιδιά είναι 2 επί 5, άρα το 1,5 με το 1,5 φεύγει και παίρνω ότι το 5 θα ισούται με 2 επί 2R-10, δηλαδή το 5 ισούται με 4R-20 και άρα
έχω ότι το 4R ισούται με 25, δηλαδή το R θα ισούται με 25 τέταρτα, δηλαδή 12,5 δεύτερα, δηλαδή 6,25 μονάδες. Αυτός εδώ είναι ένας λίγο, αν θέλεις, πιο εκλεπτισμένος, λίγο πιο σοφιστικέ τρόπος για να λύσουμε αυτή εδώ την άσκηση. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να πω ότι με τα λύπης μου διαπιστώνω ότι στα σημερινά σχολεία δεν δίνεται ιδέουσα βαρύτητα και προσοχή στο μάθημα της γεωμετρίας. Και αυτό είναι πραγματικά κρίμα, γιατί τα μαθηματικά και ιδιαίτερα η γεωμετρία είναι επιστήμη που αγωνίζει το μυαλό. Σε βοηθά να μάθεις να σκέπτεσαι και να κατανοείς τον κόσμο γύρω σου. Εγώ λοιπόν θα σου έλεγα ότι για το υπόλοιπο του καλοκαιριού κλείσε τα social media, κλείσε το TikTok και όλα τα υπόλοιπα και πάρε ένα απλό βιβλίο γεωμετρίας στην παραλία και για τον χαβαλέ που λέμε να καθίσεις να λύσεις μερικές ασκήσεις και έλα να μου πεις μετά αν και κατά πόσο έχεις βελτιωθεί εδώ στον τρόπο που σκέπτεσαι και στον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα. Αυτά τα λίγα είχα να σου πω για σήμερα. Περιμένω κάτω στα σχόλια ερωτήσεις, απορίες, εντυπώσεις, ενστάσεις και θα προσπαθήσω, όπως πάντα, να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και βέβαια να κοινοποιήσεις το σύνδεσμο του βίντεο σε κάποιους φίλους, γνωστούς και συμμαθητές, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να έρθουν και να μεγαλώσουν την παρέα μας. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.